Το μέλι μέσα στη μυθολογία καταγράφεται ως εκλεκτή του φίλια Θεούς ή μύθους, ικανή να συντηρήσει από μόνη της κάθε οργανισμό, ενώ είναι σύμβολο της αυθονίας και της ευφροσύνης. Μαζί με το γάλα, είναι η βάση της αμβροσίας. Το αρχαιότερο πρόσωπο που εμφανίζεται στη μεσοκομεία είναι το μυθικό πρόσωπο Αριστέος. Από τη μυθολογία πληροφορούμαστε ότι ο Αριστέος υπήρχε μία από τις προσωπικότητες που ευηγέτησαν την ανθρωπότητα. Ο Αριστέος δίδαξε στους ανθρώπους όλες τις αρωτικές τέχνες και τη μελισσοκομεία. Εμέλισε τροφέ του Διός. Τον μεγάλωσαν κρυφά στο ιδέο άνδρο, ώσπου να ενοικιωθεί. Η Οδοδάκτυλη Ιω, σύμφωνα με τον Όμηρο, έτρεφε τους ήρωες με αμβροσία για να τους κρατά αγμαίους. Ο Απόλλων δεν γνώρισε θυλασμό από τη μητέρα του Λιτό, αλλά η Θέτης πρόσφερε αμβροσία. Ο περίφημος Μάντης Ήταμος, εγκαταλειμμένος από τη μητέρα του, ανατράφηκε από δύο φίδια που του έφερναν μέλι σε μια σπηλιά του Αλφιού. Το ίδιο συνέβη με τον Διόνυσο, που του μεγάλωσε η Μάγρης, κόρη του Αριστέου, που θεωρείται ότι δίδαξε στους ανθρώπους όλες τις αγροτικές τέχνες και τη μελισσοκομεία. Οι μούσες έστειλαν μέλι σε τα χείλη του Πίνδαρου να φτιάξουν τις κυρίρες του για να έχει ειδισμένο ποιητικό λόγο. Οι μέλισσες, με την προτροπή της Αρτέμιδος, θεάς του δάσους και της φύσης, ζωντάβαν την άνοιξη με το βούημά του στα λιβάδια. Ο Πάνας ήταν θεός των βοσκών και των κοπαδιών και ενδιαφερόταν για τη μελισσοκομεία. Ευχαριστιόταν όταν του πρόσφεραν μέλι για θυσία. Η θεά Ήρα προσωποποιούσε τα αιώνια νιάτα και αυτή πρόσφερε στους θεούς την αμβροσία που τους εμπόδιζαν να γεράσουν. Νεαρές κοπέλες ετοίμαζαν για την Αφροδίτη και τον Άδνη γεύμα με άσπρο αλεύρι από ελεκτό σιτάρι, μέλι, γλυκούς χυμούς ελιάς, λάδι και με αρώματα της Συρίας. Υπάρχουν πολλές μαρτυρίες που επικυρώνουν την αντίληψη που επικρατούσε, όπως αναφέραμε στη μυθολογία. Ο Ιπποκράτης αναφέρει για την αξία του μελιού στα Αν χάνονταν οι μέλισσες, η ανθρωπότητα δεν θα επιζούσε περισσότερο από 4 χρόνια. Άλμπερτ Αϊνστάιν. Ο Καρλομάγνος, αλλά και πολύ πιο κοντά στις μέρες μας, ο Ιβάν ο Τρομερός, κατέφευγαν συχνά στο δηλητήριο της μέλισσας για να ανακουφίσουν τους ρευματισμούς και τις κρίσεις ποδάγρας που τους ταλαιπωρούσαν αφάνταστα. Σε συγγράμματά του, ο Ιπποκράτης αναφέρει ότι το μέλι κάνει πιο ζωηρό το χρώμα του ανθρώπου, ενώ εξαίρει την ευεργετική επίδρασή του σε υγιείς και ασθενείς. Αναφέρει επίσης ότι το δηλητήριο της μέλισσας έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες, ικανές να καταπολεμήσουν έναν ορισμένο αριθμό παθήσεων. Σε πλακέτες της Μεσοποταμίας από άργυλο, που χρονολογούνται στο 2700 π.Χ., αναφέρεται το μέλι όχι ως τρόφιμο, αλλά ως φάρμακο. Ο Αιγυπτιακός πάπυρος του Έμπερς, 1530 π.Χ., μία από τις πιο αξιόπιστες πηγές πληροφόρησης σχετικά με την ιατρική εκείνης της περίοδου, αναφέρει τις θεραπευτικές ιδιότητες του μελιού και του κεριού της μέλισσας. Οι Αιγύπτιοι, παρατηρώντας τις μέλισσες να ταριχεύουν τους ογκώδεις εχθρούς τους, που είχαν θανατώσει μέσα στην Κυψέλη, ανακάλυψαν τις βακτηριοκτόνες, αντιμυκητιακές και αντιϊικές ιδιότητες της πρόπολης, τις οποίες εκμεταλλεύτηκαν όσο μπορούσαν. Οι φιλόσοφοι Δημόκριτος, Πυθαγόρας και Ζήνων, που έζησαν μέχρι μια πολύ προχωρημένη ηλικία, βεβαίωναν ότι αυτή η εξαιρετική μακροζωία οφειλόταν στην καθημερινή κατανάλωση μελιού και άλλων προϊόντων της Κυψέλης. Ο Πυθαγόρας διαπιστώνει ότι το μέλι εξαφανίζει την κόπωση. Μετά από εντατική χειρονακτική ή πνευματική εργασία, λίγο μέλι μόνο του ή συνοδευόμενο με γάλα ξεκουράζει τον ταλαιπωρημένο οργανισμό, δίνοντας του νέες δυνάμεις. Ινδοί γιατροί, πριν από 5.000 χρόνια, δήλωναν ότι ένας άνθρωπος που τρεφόταν με γάλα και μέλι μπορούσε να ζήσει μέχρι 500 χρόνια. Αρχαίοι λαοί όπως οι Σουμέριοι, οι Βαβυλώνιοι, οι Χεταίοι, οι Ασσύριοι και οι Αιγύπτιοι είχαν εντάξει το μέλι στη διατροφή τους, όπως μας αποδεικνύουν κείμενα που βρέθηκαν κατά τις ανασκαφές. Οι λαοί αυτοί απέδιδαν στο μέλι φαρμακευτικές και θεραπευτικές ιδιότητες. Οι Σουμέριοι έφτιαχναν καλλυντικές κρέμες με βάση τον άργυλο, το νερό, το μέλι και το λάδι κέδρου.
Το σώμα της μέλισσας, όπως όλων των εντόμων, χωρίζεται σε 3 μέρη. Κεφάλι, θώρακας, κοιλιά. Έχει 3 ζευγιπιών. Στις εγκάτιες, το τρίτο ζεύγο ποδών είναι εφοδιασμένο με μακριές τρίχες που κυματίζουν ένα είδος χένα ριβούτσας. Εσωτερικά και εξωτερικά έχουν τρίχες, γνωστά ως κάρθια, με κλίση κατάλληλη ώστε να μπορούν να σειρατούν τα σφρίδια της γης. Στο κεφάλι, οι πάνω διαγώνες έχουν σχήμα λαβίδας και είναι σκληρές. Στο κεφάλι επίσης βρίσκονται κεραίες, οι οποίες είναι οργανωθείς, όσφρησης και αγωγής. Είναι επίσης ανοιχτές θερμότητας, υγρασίας κλπ. Οι κατωσιαγώνες σχηματίζουν ένα είδος ρίκους. Η γλώσσα είναι μακριά, τριχωτή, κινείται μέσα έξω με κόλλια. Η υποβοσχίδα είναι το όργανο συλλογής νεκτάρους. Το άκρο της χρησιμεύει ως όργανο αφή και γεύσης. Δεξιά και αριστερά του κεφαλής βρίσκονται σύνθετοι οφθαλμοί, οι οποίοι αντιλαμβάνονται την εικόνα. Στο πάνω μέρος της κεφαλής βρίσκονται οι 3 απλοί οφθαλμοί, οι οποίοι αντιλαμβάνονται την ένταση του φωτός. Στο άκρο της κοιλιάς, περικεντρή. Οι κύφινες δεν έχουν κεντρή. Το κεντρή επικοινωνεί με αδένα, ο οποίος πάγει δηλητηριώδες υγρό.